Μυρτόφυτο μέχρι το 1928 ονομαζόταν Δρέσνα. Είναι χωριό του Δήμου Παγκαίου της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας στην περιφέρεια Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Η δημοτική κοινότητα Μυρτοφύτου, που περιλαμβάνει και τον οικισμό παραλία Μυρτοφύτου σύμφωνα με την απογραφή του 2021, είχε 395 κατοίκους από 433 το 2011. Βρίσκεται σε υψόμετρο 240 μέτρων στους πρόποδες του Όρους Σύμβουλου. Το χωριό στις αρχές του 20ου αιώνα είχε ελληνικό πληθυσμό και με το πρόγραμμα Καποδίστριας εντάχθηκε στο Δήμο Ελευθερών και που παλαιότερα υπαγόταν στην κοινότητα Μυρτοφύτου. Οι κάτοικοι του χωριού ασχολούνται κυρίως με την αμπελοκαλλιέργεια και εξάγουν συσκευασμένα σταφύλια, ενώ επίσης εμφιαλώνουν σε σύγχρονο παρασκευαστήριο τσίπουρο. Στο χωριό βρίσκεται η Βυζαντινή Εκκλησία του Αγίου Αθανασίου, γνωστή για το τέμπλο και τις αγιογραφίες της. Στο χωριό κάθε χρονιά αναβιώνει το έθιμο του καψίματος του παλιού χρόνου και το καλωσορίσματος του νέου. Απόστολοι εκ περάτων, συναθρίστεντες εν Φάδε, γεστημάνοι το χωρί. Κηδεύσατε μου το σώμα και εσύ Θεέ μου, παραλάβε μου το πνεύμα.
Καλημέρα σας, καλωσορίζουμε στο Μυρτόφωτο Καβάλας. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω το Θέμη τον Κατσιαναγνώστο που είμαστε πολύ καλοί φίλοι και κατευθείαν ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μου να έρθει για να αναδείξουμε το χωριό μας. Γίνεται αυτή η προσπάθεια έτσι για να έχουμε λίγο ζωή στο χωριό, γιατί όπως γνωρίζετε τώρα τελευταία όλα τα χωριά λίγο έχουν πέσει και ψυχολογικά και οικονομικά. Δεν έχουμε ζωή ζωντάνια στα χωριά και προσπαθούμε έτσι μέσα από αυτό να τα ανεβάσουμε, να τα αναδείξουμε, να τα κάνουμε λίγο καλύτερα τα χωριά μας. Ξεκινήσαμε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο γιατί θέλω να δείξω και να βοηθήσουμε και τα παιδιά του Πολιτιστικού Συλλόγου, νέα παιδιά που είχαν έτσι το θάρρος σε μια εκδρομή που ήμασταν να πάρουν το μικρόφωνο με απέτηση και να φωνάζουν μέσα στο λεωφορείο. Είχαν το θάρρος και το θράσος θα πω, το είχανε, πήραν το μικρόφωνο, θέλουν να αναδείξουν το σύλλογό τους, να ανεβάσουν το χωριό τους. Ναι, έχουν το ζήλο και τη διάθεση να ασχοληθούν με το πολιτιστικό, αλλά ο πολιτιστικό σε κάθε χωριό, αν συμφωνείτε κι εσείς, δεν είναι μόνο είμαστε ο πολιτιστικός και δεν κάνουμε. Ο πολιτιστικός πρέπει να βιώνει τα έθιμα του χωριού. Ο πολιτιστικός αυτό δεν πρέπει να κάνει, να αναβιώνει τα έθιμα του χωριού. Να βρίσκει τα έθιμα τα παλιά, να βρίσκει τέτοια για να τα ζουν οι νέες γενιές. Τους συγχαίρουμε για για αυτή την κίνηση, για το ζήλο τους, την προσπάθειά τους. Ήρθαν μπροστά που λέτε, πήραν το μικρόφωνο. Ο Χρήστος, ο Χαλάτας, ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, πήρε το μικρόφωνο, είπε να το βοηθήσουμε, θα τους στηρίξουμε, τους στηρίζουμε. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Προχτές είχαν και ένα ωραίο γλέντι, κάνανε εδώ στο χωριό μετά από 2,5-3 χρόνια. Πολιτιστικό Σύλλογο ξανά έκανε ένα γλέντι εδώ στο χωριό. Ζήσαμε, πώς το λέτε, το πείδημα της φωτιάς του Αυγούστου. Το ζήσαμε, ήταν ωραίο, αλλά τώρα θα πρέπει να σας μιλήσει ο πρόεδρος. Φτάνει όσα είπα εγώ. Είμαστε δίπλα στα παιδιά και εμείς σαν εκκλησία όσο μπορούμε, γιατί η εκκλησία δεν μπορεί να χαλάσει την τάξη της, αυτό το γνωρίζουν όλοι, αλλά με βοήθεια και προσωπική και πνευματική όταν χρειάζεται, είμαστε δίπλα και εμείς και η Επιτροπή και όλο το χωριό. Και μπράβο και σε όλο το χωριό που στήριξε τον Πολιτιστικό Σύλλογο στην προσπάθειά του να ξαναδημιουργηθεί από την αρχή.
Καλημέρα και από εμάς. Σας καλωσορίζουμε στο πανέμορφο χωριό μας, στο Μυρτόφυτο Καβάλας. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα Κωνσταντίνο για την ευκαιρία που μας δίνει να αναδείξουμε το όμορφο χωριό μας και το πολιτιστικό σύλλογο που δημιουργήθηκε τώρα. Είναι πολύ σημαντικό για μας γιατί τώρα ξεκινήσαμε και θέλουμε να αναδειχθεί όλο αυτό που ξεκινήσαμε. Εγώ ονομάζομαι Χρήστος Χαλάτας και είμαι πρόεδρος στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού. Και εγώ είμαι η Λιάννα Πετράκη, τακτικό μέλος. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε στο χωριό μας. Έχουμε πολλή όρεξη και πολλές εκδηλώσεις ακόμα να ετοιμάσουμε. Και έχουμε όρεξη και διάθεση για να κάνουμε πολλά πράγματα. Αρχικά το διοικητικό απαρτίζεται από νεαρά μέλη, όπου αυτή τη στιγμή λείπουν και δεν μπορούν να έρθουν στη συνέντευξη. Προσωπικά για μένα δεν είναι τεράστιο βάρος, γιατί άμα είναι κάτι που σου αρέσει και το αγαπάς και το κάνεις με αγάπη, δεν νιώθεις τόσο πολύ το βάρος της ευθύνης και των υποχρέωσεων, πιο πολύ το κάνεις επειδή σου αρέσει και το κάνεις για το χωριό σου. Οπότε εγώ δεν νιώθω το βάρος της ευθύνης πολύ έντονα. Συμφωνώ, και με ομαδική δουλειά όλοι μας το βρίσκουμε. Ως αρχικό μας πλάνο έχουμε κάποιες δραστηριότητες. Έχουμε και αρκετά πράγματα τώρα που είναι να υλοποιηθούν αυτό τον μήνα, όπως ας πούμε είναι το σινεμά μας που θα έρθει στις 20 του μηνός και θα έχουμε και εμείς αρκετές δραστηριότητες εκείνη την ημέρα, και αργότερα θα ακολουθήσει και ένα θερινό σινεμά και ένα πάρτι στη θάλασσα. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος θα βοηθήσει την Εκκλησία με όποιον τρόπο μπορεί, όπως κάνει και η Εκκλησία με εμάς άλλωστε. Έχουμε και προσπαθούμε να έχουμε τις καλύτερες σχέσεις, γιατί είμαστε στο ίδιο χωριό, πρέπει να βοηθιόμαστε και πάλι θέλω να ευχαριστήσουμε την Εκκλησία για όλη της τη βοήθεια που μας πρόσφερε και την ευκαιρία που έχουμε να αναδείξουμε το Σύλλογο και το χωριό μας και όλη τη στήριξη, και ανυπομονούμε για τις μελλοντικές συνεργασίες στο μέλλον που θα κάνουμε μαζί. Μεταφερθήκαμε από τον πολιτιστικό μας σύλλογο στην εκκλησία τώρα για να μας δείξει εδώ η κυρία Σοφία Μανιού την παραδοσιακή χταποδόπιτα που φτιάχνει εδώ στο χωριό, γιατί δεν το αναφέραμε πριν αυτό. Το χωριό μας είναι ντόπιο και έχει κάποια, όπως είπαμε, έθιμα ντόπια που δεν τα έχουν τα άλλα τα χωριά. Θα μας την παρουσιάσει η κυρία Σόφη Μανιού όσο καλύτερα μπορεί, με δικά της λόγια. Την ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Να είναι καλά. Μπορείς να ξεκινήσεις. Εσείς να είστε καλά. Λοιπόν, αφού παίρνουμε το χταπόδι και το έχουμε βράσει, το κόβουμε σε κομμάτια, βάζουμε ελαιόλαδο σε μία κατσικούλα, προσθέτουμε αρκετό κρεμμύδι,
αφήσουμε λίγο να ζουταριστεί. Μόλις αρχίζει να ξαθίζει το κρεμμύδι μας, ρίχνουμε και το ρύζι, ανακατεύοντας. Αφού το αφήνουμε για λίγο, θα ρίξουμε λίγο μαύρο πιπέρι, ανάλογα με τις προτιμήσεις του καθένα το πόσο, και το χταπόδι. Θα το ανακατέψουμε και προσθέτουμε και το χταπόδι. Αφήνουμε για λίγο να ανακατευθούν έτσι οι γεύσεις. Και θα προσθέσουμε χυμό το νεράκι που έβρασε το χταπόδι. Ανακατεύουμε ξανά και θα δοκιμάσουμε λίγο για το αλάτι. Χρειάζεται λίγο αλατάκι και το αφήνουμε μέχρι να βράσει το ριζάκι. Το καπακώνουμε. Το αφήνουμε για κανένα 5 λεπτό περίπου. Να σας πω την ιστορία του χτωπουδιού. Στα παλιά τα χρόνια, μέσα στον πόλεμο και στη φτώχεια, εμείς είχαμε θάλασσα και ζούσαμε από τη θάλασσα. Βγάζαμε αλάτι και είχαμε για τα σπίτια μας. Βγάζαν τον Οκτώβρη με Νοέμβρη τα χταπόδια, τα οποία οι γονείς μας τα πλένανε, τα στεγνώνανε στα μπαλκόνια και τα είχαμε για όλο το χειμώνα και είχαμε τροφή. Φτιάχνανε πίτες για να κάνουν οικογένειες, να ζήσουν οι οικογένειες. Το χωριό μας είναι πολύ παλιό και έχει πάρα πολλά παλιά έθιμα, όπου δεν έχουν τα άλλα χωριά. Έχουμε τον Αύγουστο που κάναμε την τελευταία μέρα του Ιούλη, ανάβαμε τις φωτιές και καίγαμε τον Αύγουστο και η ιστορία ήταν Αύγουστος παράβγουστος, τα σίκα τα καρύδια και το γλυκό κρασί. Μετά, αφού τέλειωνε ο Αύγουστος, ερχότανε... Τι άλλο κάναμε? Είχαμε τα έθιμα, την φωτιά που ανάβαμε, την πρωτοχρονιά, την παραμονή, καίγαμε τον παλιό το χρόνο, τα οποία τα τηρούμε και μέχρι σήμερα. Μετά είχαμε το καρναβάλι της Καθαράς Δευτέρας, όπου ήδη το έχουμε παρατήσει τώρα. Δεν υπάρχουν άνθρωποι, γινόταν πάρα πολύ ωραίο καρναβάλι. Ερχόταν από τα διπλανά χωριά εκεί στον Πλάτανο, στο Μουσοχώρι, και γινόταν πάρα πολύ ωραίο γλέντι, νύφες, γαμπροί, και ήταν πολύ ωραία. Το χωριό μας είναι πολύ παλιό και είχαμε αρκετά έθιμα. Τώρα προσπαθούμε να τα συνεχίσουμε. Αυτά για το χωριό. Εκτός από τη χταποδόπιτα, υπάρχει κάποιο άλλο παραδοσιακό έδεσμα που να γίνεται στο χωριό ή που να γινόταν και να συνεχίζεται? Η ριζόπιτα. Η ριζόπιτα που την κάνανε με το ρύζι, βάζαν λίγο μυζήθρα αν είχαν μέσα και την κάναμε, την ψήναμε όπως ψήναμε τη χταποδόπιτα και την τρώγαμε. Έχουμε και την κοτόπιτα με την κότα και κάνουμε τη βραστή κοτόπιτα
Είναι το ρύζι ομό, το κρεμμύδι ομό. Ανοίγουμε τα φύλλα, ρίχνουμε το ρύζι, η κότα είναι βρασμένη και βάζουμε μέσα το ρύζι ομό, μετά την ψήνουμε και ρίχνουμε μέσα το ρύζι και είναι η βραστή κοτόπιτα, είναι ντόπια. Η χταποδόπιτα, η ριζόπιτα και η κοτόπιτα. Είναι τα παραδοσιακά μας που είχαμε και τρώγαμε. Αφού έχουμε ετοιμάσει τα φύλλα, έχουμε ανοίξει 2 φύλλα με αλεύρι, νερό και κάνουμε το ζυμάρι αλεύρι, νερό και λίγο αλάτι. Ρίχνουμε λάδι στο σινί. Ρίχνουμε αρκετό γιατί αυτό θα βράσει το φύλλο μέσα στο λάδι. Παίρνουμε το φύλλο, το βάζουμε μέσα στο σινί. Αφού έχει βράσει το ρύζι μας, το βάζουμε στο σινί πάνω στο φύλλο. Βάζουμε πρώτα στις άκρες. Παίρνουμε τώρα και το άλλο το φύλλο, το τοποθετούμε απάνω. Κόβουμε ό,τι περισσεύει με το πλαστήρι. Και το γυρίζουμε κατά μέσα. Τώρα είναι έτοιμη να τη βάλουμε, να τη ψήσουμε. Παίρνουμε την πίτα, τη βάζουμε πάνω στο λόγιστρο. Θα βάλουμε και λίγο λάδι από πάνω. Μια πετσέτα. Παλιά τις λέγανε βραστόπιτες γιατί βράζανε μέσα στο λάδι. Γυρίζουμε. Παλιά τις κάνανε στα κάρβουνα αυτές τις πίτες, βάζανε την πυροστιά και πάνω στην πυροστιά τις ψήνανε. Να φανταστώ ότι γινόταν πιο νόστιμη στο κάρβουνο. Ναι, ναι. Και εδώ σε ό,τι πίτες κάνουν, βάζουν ρύζι. Κάνουν τη ριζόπιτα, ρύζι, αυγά και λίγο τυρί. Ήταν κύριο γεύμα οι πίτες για να χορταίνει η οικογένεια, βόλικο ρύζι.
Τελικά η πίτα μας έχει ψηθεί. Τώρα θα τη γυρίσουμε. Παίρνουμε την πλασταριά μας και ετοιμαζόμαστε να τη γυρίσουμε. Μπορείς, στη μέση πιο κέντρο πάνω, κατά μέσα χέρι. Πιο μεγάλη ήταν, όχι. Γυρίζω. Ναι. Στο τραπέζι. Πολύ ωραίος. Μπράβο, Παναγιώτη. Μπράβο ρε κομπάρε. Φύγετε τώρα να τη βιάσει τη Σόφη. Άρη, κατάφερα. Μπράβο Παναγιώτη. Και περιμένουμε. Συνεχίζουμε, ναι. Γυρίσαμε την πίτα μας και συνεχίζουμε. Τσάπανος έξυπνος. Έτοιμη η καποδόπιτα. Καλή μας όρεξη. Μην λερώσετε το δάσο σας. Καταπληκτική. Γεια στα χέρια σου. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και οι υπόλοιπες γυναίκες που βοήθησαν. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ περιμένω τη γνώμη σας. Λοιπόν, παππούλη, τα συμπεράσματά σας. Για την χταποδόπιτα. Τέλεια. Αν και μας έταξε του χρόνου να βουτήξει η Σόφη να βιάσει χταπόδι. Γεια στα χέρια. Αυτή που αυτό το χταποδάκι που αγοράσαμε καλό είναι. Νόστιμο. Γεια στα χέρια σου, Σόφη. Είναι πάρα πολύ ωραία η πίτα και του χρόνου γερή. Ευχαριστώ. Να μας κάνουν τις χταποδόπιτες. Ναι. Τα είχα. Τα εύσπλαχνα σου μάτια στρέψ' τα προς ημάς, είδε βοήθησον μας, τρέξε και σκέπασον μας τα ξένα κι ορφανά. Ήρθαμε στο ναό σου να βρούμε τη χαρά, να νιώσουμε γαλήνη, να λάβουμε ειρήνη στον πόνο της καρδιάς.
ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτούς 5.000 άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν της οίκης των προσφερόντων τα δωράτα αυτά, και εις τον κόσμο σου άπαντα. Τους επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Χρόνια σας πολλά. Η Παναγία να σας χαριτώνει και να σας οδηγεί πάντοτε εις οδόν σωτηρίας. Το χωριό σας έχει την χαρά να έχει το ναό της αφιερωμένο στο πρόσωπο της μητέρας μας και είστε τυχεροί που την έχετε πάντοτε κοντά σας και προστρέχετε στη σκέπη της και στη βοήθειά της. Ο Θεός να σας ευλογεί, να σας χαριτώνει και να σας οδηγεί σε παν έργον αγαθό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Κωνσταντίνο, στους επιτρόπους του και σε όλους εσάς. Είδα και θαύμασα τα έργα σας, πολύ ωραία. Χαίρομαι που προοδεύει το χωριό σας, χαίρομαι που προοδεύει ο καλός μου φίλος πατήρ Κωνσταντίνος. Μαζί με εσάς προοδεύει και εκείνος και μαζί με εκείνον προοδεύετε και εσείς. Ο Θεός να σας ευλογεί. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς να διαφυλάτει πάντα σε εμάς. Καλό σας βράδυ, χρόνια πολλά. Έχει για Παναγιά, τα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε, τα λιμονίσαμε. Παναγιά φράση, αγάμα θα με θυγίζω και μέσα στο γεννήγουλε
κοπέλα θα αγαπήσω. Το Σάββατο, πριν να αρχίσει το γλέντι, κάναμε ένα ζυμάρι, ήταν σαν άνθρωπο το κάναμε. Ναι. Γινόταν σαν άνθρωπος και τον παίρνανε το σόι της νύφης και του πηγαίνανε στο σπίτι. Του γαμπρού. Του γαμπρού. Στο λίγαμε όμως με κουφέτα, δεν το βάζαμε και το ζυμάρι. Αυτό το κάναμε σαν άνθρωπο. Και μετά κυνηγούσαν ποιος θα πάρει, θα πιάσει το γλέντι. Όταν θα πήγαιναν στις νύφες στο σπίτι οι γαμπροί, τους αλευρώνανε. Ρίχναν αλεύρι και τους αλευρώνανε. Κάνανε το κλέφτη, το πιάνανε, κερνόντουσαν και φεύγανε. Αλλά έτσι και πήγαινε ο άνθρωπος από τον γαμπρό ή από την νύφη, έτρωγε αλεύρι. Αλευρωνόταν, εσείς θυμάστε τίποτα άλλο. Γεια σας, είμαι εδώ για να σας πω δύο λόγια για τα όμορφα και καλά σαρμαδάκια που κάνουμε σε αυτό το χωριό, που συνοδεύουν όλες τις χαρές μας. Βάζουμε το ρύζι, όλα τα μυρωδικά, το κρεμμυδάκι μας, το αλάτι, και το πιπέρι. Θα βάλουμε το χυμό στο λεμόνι. Γλυρώνουμε το λάδι, που για μας εδώ είναι αρκετά δυνατό για τις δουλειές που έχουμε. Και αυτό το ανακατέψουμε όλα καλά, να πάει παντού η γέμιση να γίνει νόστιμη. Αρχίζουμε να τυλίγουμε με τα υπάρχοντα φύλλα. Σαρμαδάκι απλά το τυλίγουμε, δεν το σφίγγουμε για να γίνει χαλαρό και νόστιμο μετά το βράσιμο. Τα φύλλα πρέπει να σας πω ότι είναι βιολογικής καλλιέργειας και είναι σουλτανίνα. Τα σαρμαδάκια μας είναι ένα πολύ υπέροχο φαγητό που για μας εδώ μας συντροφεύουν σε όλες τις χαρές μας και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Σας ευχαριστώ. Το καιρό εκείνα, εισήλθεν ο Ιησούς εις κόμην κοινά, κινείδε της ονόματι Μάρθα υπερδέξω το αυτόν εις τον οίκον αυτής, και τι είδεν αδελφή καλουμένη Μαρία, ή και παρακαθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού,
Κύριε Μέλισσιο και αδελφοί μου μόνοι με κατέλη παιδιάκονη, υπέον αυτή να μη συναντιλάβετε, αποκριθείς δε είπεν αυτή ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, μεριμνές και τριβάζει περί πολλά, ενός δε στη χρία, Μαρία δε την αγαθήν μεριδέξε δέξα το ήδη σου καβρεδίσε τα παυτής. Εγένετο δε το λέγει αυτόν ταύτα, επάρασα της γυνή φωνή νεκτόπνου είπεν αυτό, μακαρία η Κυρία η βαστάσας άσε, και μαστίους εθήλασας. Αυτός δε είπε, μενούν και μακάρι ακούντες το λόγο του Θεού. Και φυλάσσοντες αυτόν. Της Δευτέρας και στο πάρα παρουσία.
Μ' αγαπήσεις, μ' αγαπήσεις,
Φυσικά